Τα μαλλιά παράγονται από τα τριχοθυλάκια. Το τριχοθυλάκιο είναι ένα πλήρες μικρό όργανο και ο βολβός του, που βρίσκεται στο βάθος του δέρματος, παράγει συνεχώς την τρίχα. Τα φυσιολογικά ανθρώπινα μαλλιά αποτελούνται από τελικές τρίχες, δηλαδή μεγάλες σε μήκος και διάμετρο και χρωματισμένες τρίχες. Η ανδρογενετική αλοπεκία, ή αλλιώς η κοινή φαλάκρα, είναι το αίτιο της τριχόπτωσης στο 97% των ατόμων με τριχόπτωση. Στην ανδρογενετική αλοπεκία, σταδιακά, τα τριχοθυλάκια ατροφούν, οι τελικές τρίχες πέφτουν και αντικαθίστανται από ολοένα και μικρότερες, λεπτότερες και άχρωμες τρίχες. Στο τελικό στάδιο, οι τελικές τρίχες έχουν πλέον αντικατασταθεί από μικροσκοπικό άχρωμο χνούδι. Η σμίκριση των τριχοθυλακίων και η πτώση των τριχών οφείλεται στα ανδρογόνα. Συγκεκριμένα, η τεστοστερόνη μετατρέπεται σε DHT, δηλαδή σε διϊδροτεστοστερόνη, μέσω ενός ενζύμου, του 5α reductase. Η DHT ενώνεται με τους ανδρογονικούς υποδοχείς του βολβού και προκαλεί την τριχόπτωση. Το Revivogen δρά με δύο μηχανισμούς. Πρώτον, μπλοκάρει πλήρως το ένζυμο 5α reductase και σταματάει τη μετατροπή της τεστοστερόνης σε DHT. Δεύτερον, δεσμεύει τους ανδρογονικούς υποδοχείς του βολβού, ώστε ούτε η υπόλοιπη DHT που βρίσκεται στην κυκλοφορία να μην μπορεί να βλάψει τα τριχοθυλάκια. Έτσι, το Revivogen σταματάει την τριχόπτωση. Ταυτόχρονα, το Revivogen περιέχει φυσικά τριχοκινητικά μόρια που προκαλούν τη σταδιακή αναστροφή της προηγούμενης βλαβερής δράσης των ορμονών. Οι μικροσκοπικές τρίχες πέφτουν και αντικαθίστανται από φυσιολογικά πυκνά μαλλιά.